Σούπερ μάρκετ Κλαβενίτης. Μία συσκευασία εδώ διάφανη μεμβράνη 20 μέτρα. Ένα φαστ, το κλασικό εδώ, το χαρτί της Μινέρβα μαργαρίνη. 2 γιαούρτια μαράτα 10% αυτό το στρογγιστό. Μία συσκευασία εδώ της Χάνικεν της μπύρες, εξάδα που είναι. Ένα ψωμί του τόστ μαράτα σταρένιο και 3 συσκευασίες φρέσκο γάλα μαράτα. Μία συσκευασία εδώ τυρί γκούντα σε φέτες μικρή Ολλανδέζα που είναι 350 γραμμάρια και μία συσκευασία εδώ της Χάνικεν που είναι εξάδα, κουτιά μπύρες που είναι 330. Από τη Λέκη έχω πάρει εδώ σεντόνια, είναι σετ σεντονιών, πάνω σέντονο, κατώ σέντονο και μαξιλαροθήκη. Είναι για μονό κρεβάτι, να τα. Πήρα 2 συσκευασίες, εδώ λέει ότι είναι ελληνικής κατασκευής και είναι 100% βαμβάκι. Από το φαρμακείο εδώ της γειτονιάς μου έχω πάρει αυτόν εδώ τον αφρό ξυρίσματος που είναι για άντρες, τη Σαβέν και είναι 200 ml. Από τα καταστήματα του Ευρώ έχω πάρει μία εδώ σαπουνοθήκη, ένα νυχοκόπτη και ένα ψαλιδάκι. 3. Αυτές είναι σαν έξτρα ραφάκια να το πω, που βάζουμε στην ντουλάπα και τοποθετούμε ρούχα. Λοιπόν, είναι εδώ, το εδώ, έχει εδώ που πιάνει στην ντουλάπα μέσα εκεί που είναι για τις κρεμάστρες, εκεί το βάζουμε και γίνεται έτσι. Δηλαδή έχει να το βλέπετε 1, 2, 3 θεσούλες και εδώ βάζουμε ό,τι θέλουμε, αποθηκεύουμε.